Τρελό. Δεν χρειάζεται να είστε ακίνητοι. Φώτη, έλα από εδώ! Φώτη, έλα από εδώ! Έρχεται και από εμάς. Βάλεις και μισό. Τι είπες, Αλέξανδρε? Πώς θα δώσουν ενδεικτικά. Εσένα δεν σου το δίνω. Εμένα παίρνε. Τώρα και περιμένω. Κύριε, δεν κοιτάξτε. 1, 2, 3 στο. Το ρεσμικό μας είναι. Νικολάκη, τι θέλεις σίγουρα. Το άλλο ρε. Εσύ αυτός φωτογραφίζει αυτό. Έλα Νικολάκη, κάνε. Πάμε, Αλεξανδρέ. Κύριε κάτω. Ρε, δεν έχει κάτω από εκεί φωτογραφία. Κάτω, κοίτα. Το πουλάκι. Σοκράτη, το πουλάκι. Πες μια από τις κοτσάνες σου. Όταν ο Γιώργος δεν είναι Γιώργος, Κάνε τη φάτσα. Έλα, Σοκράτη. Άντε, Σοκράτη. Δεν την κάνω. Έλα, ρε Σοκράτη, κάνε τη φάτσα. Άλλη μία φορά. Σοκράτη, δεν σ' ακούω. Εβδομάδα, όλε! Εβδομάδα, όλε! Κόλπη πελώνα, κύριε. Εβδομάδα, όλε! Ποιος θα κάνει μια δήλωση? Ποιος θα τους καλάρεις? Κύριε, γιατί Σήξτε, να ακούγεται. Έλα, Αλέξανδρε, πες κάτι. Σήμερα είναι η τελευταία μέρα μας στο δημοτικό. Μην βάζεις τα κλάματα μόνο. Γυμνάσιο δεν θα είμαστε μαζί, γι' αυτό κοιτάξτε με τα τηλέφωνα που έχουμε να μας καλείτε και σε κανένα μπάνι. Αυτά. Τι ομοδό είσαι κι εσύ. Τι είναι αυτό, Αυτό είναι εδώ το τραπ. Το καταλαβαίνει. Έλα, κάνε ρε. Κάνε ρε. Κάνε. Τι εδώ μου. Εγώ δεν λέω να αλλάξω αυτό. Χριστό. Λοιπόν, η Δεσποινής Αλαβανού δεν είναι εκείνη η ώρα. να περιμένει. Αμάστε στα κουκά. Φυσιολογικά καταγγελία. Πανεπιστήμιο Λύκειο. Εντάξει, σου κάνω το εξής. Οντούλα. Αν φτάσουν και εμένα. Λέξτε όλοι να κάνουν συγχωρία. Ψηλής Καλατζού. Μην κλάψεις στρατήσου. Είναι ψηλά τα Ψηλής Καλατζούκος. Ο βιβλιοθηκάριος. Δεσποινής Καραμιτσούκος. Πήρες κάτι βιβλιοθήκη. Καραγιώργος. Καραγιώργιος Γεώργιος. Μπράβο, Ο κύριος Κατσάς. Κόκκος, Λευτέρης, Νεκτάριος. έχω πενέξει όνομα. Καλά. Έχω πενέξει όνομα. Από όλα τα καλά. Ο κύριος Κοντογιάννης. Μην κλαις, θα κλάσω κι εγώ τώρα. Κύριε, μην
Νικολάκη, κατέβα κάτω να τραβάω. Κύριος Νικόλαος, Νικολάκης Κωνσταντινίδης. Περίμενε, κύριε. Η κυρία Ελένη Κουσταρά. Πού βρέξε το ποδήλατο. Δεσποινής, συγγνώμη. Η Δεσποινής Μαλισσόβα και τη... Νικολάκη, κατέβα κάτω. Τι λέει. Η Δεσποινής Παρασκευή Μαλώνη. Τώρα. Είναι και Παρασκευή σήμερα. Θα κλάψουμε όλοι που είναι. Να βγούμε μια κλαμμένη τάξη και μας φέρει και τηλεόραση και δεν έχουμε μακιγιαριστή. Παιδιά, μην κλάψουμε, θα κλάψουμε. Θα κλάψουμε ραμπός. Παρακούλια. Τουλάχιστον να πάτε με ρυθμό. Τι κάνεις, εσύ το ακολουθείς. Ποιος είσαι ρε παιδάκι, μεγαλύτερη Διάννης. Είναι πλαστά. Έχουμε όλοι να μάθεις του Η Δεσποινής Μπαλντά Παναγιώτα. Ο κύριος Μουλελάς. Η Δεσποινής Γεωργία. Σταμάτα ρε Αλέξανδρε, αμά. Αλέξανδρε, σταμάτα σου λέει. Σταμάτα ρε. Φανταζή. Λευτέρη, σταμάτα. Δεν το έλεγα σε σένα. Συγγνώμη. Πρώιμος Μπίπος. Μπίπο. Και Μπίπο. Όχι, πλεφόρος. Πήρες. Σου κρατάω. Τζαμουράνιους. Βάλε και το δικό του. Ο Νίτσα. Σοφία. Δεν σε έγινε δεκτικό. Κύριε, δεν σας προλαβαίνω, μην πολύ κουλιάστε. Καρακόπουλα. Φιλί όμως. Για να πάρεις συνδεκτικό. Όχι φιλί. Κράτηστε. Έλα. Α. Έλα. Θα κάνουμε πού σας.